Σύνταξη στα 35 ακούγεται τρελό, αλλά πίστεψέ με, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Ναι, το κυνηγάω κι εγώ αυτή τη στιγμή. Θα σου πω για ποιο λόγο θα έπρεπε ο κάθε άνθρωπος να το κυνηγήσει. Ακούγεται σαν όνειρο ή σαν ψέμα. Δεν είναι θέμα τύχης, είναι θέμα επιλογών. Όχι, δεν μιλάω απλά να τεμπελιάζεις και να κάθεσαι στον καναπέ όλη μέρα. Μιλάω για κάτι πολύ πιο σημαντικό. Να μην χρειάζεται να δουλεύεις για να ζήσεις. Κάντο λίγο εικόνα. Δεν είναι απίστευτο και ονειρικό το να είσαι, για παράδειγμα, στην πισίνα ενός ξενοδοχείου, κάπου σε ένα ερημικό νησί και να δουλεύεις μέσα από το λάπτοπ σου και να μην χρειάζεται να σηκωθείς από το κρεβάτι 8 η ώρα το πρωί να βγάλεις ένα χυψή μεροκάματο. Αν θέλεις να δεις πώς γίνεται ρεαλιστικά, κάνε μια εγγραφή και πάμε να σου εξηγήσω πώς. Γιατί εδώ δεν λέμε παραμύθια. Το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι όταν ακούς τη λέξη σύνταξη είναι μονάχα αυτό. Καναπές, τηλεόραση, ξεκούραση. Μη μου πεις ότι δεν σκέφτηκες το ίδιο. Αυτό δεν είναι ζωή και δεν είναι αυτό που θέλεις επί της ουσίας. Αυτό που θέλεις πραγματικά και θέλει όλος ο κόσμος, ακόμη κι εγώ, είναι η ελευθερία. Να μπορείς να δουλέψεις αν θέλεις, όχι γιατί πρέπει. Έχει γιγαντιαία διαφορά. Και εγώ, όπως όλοι μας, ξυπνάω 7 η ώρα το πρωί για να πάω στη δουλειά μου, αλλά κυνηγάω ταυτόχρονα παράλληλα όταν γυρίσω στο σπίτι μου την ελευθερία μου. Αυτή την πολυπόθητη σύνταξη. Και ο λόγος είναι πολύ απλός. Θέλω όταν θα είμαι 35 με 40, όταν θα κάνω οικογένεια, 24 ώρες το 24ωρο μαζί με τα παιδιά μου, να μην λείψει από δίπλα τους ποτέ ο πατέρας τους. Επίσης, να έχω χρόνο να μπορώ να κάνω ό,τι θέλω, να πηγαίνω όσα ταξίδια θέλω, να δουλεύω όσο θέλω εγώ για κάτι δικό μου, οπότε να μην δίνω λογαριασμό σε κανέναν. Γιατί πολύ απλά δεν γεννηθήκαμε για να είμαστε σκλάβοι του συστήματος. Γεννηθήκαμε για να είμαστε κυρίαρχοι του εαυτούς μας. Γιατί σε αυτή τη ζωή μόνος σου έρχεσαι, μόνος σου θα φύγεις. Είναι η μόνη αλήθεια. Και δεν σου λέω για σοάρα, Lamborghini, supercars, luxury lifestyle, ταξίδια, Ντουμπάι, Αμερικές, το Νατάλο κτλ. Ο καθένας ζει όπως θέλει να ζει στη ζωή του. Εγώ σου λέω, ακόμη και να έχεις ένα εξτρά εισόδημα, για παράδειγμα 5.000 εξτρά τον χρόνο, να μπορέσεις να κάνεις κάτι για τον εαυτό σου, να πας ένα ταξίδι με την κοπέλα σου ή με τον σύντροφό σου, θα δεις πόσο πιο ωραία θα αισθανθείς. Είναι διαφορετικό το να λες θα ξυπνήσω το πρωί για να πάω δουλειά, θα είσαι πιο πολύ ελεύθερος να διαλέξεις το πότε και τι θα κάνεις. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν το πετυχαίνουν οι περισσότεροι. Ζουν από αυτά που βγάζουν. Όσο ανεβαίνει το εισόδημα, ανεβαίνουν και τα έξοδα. Και το χειρότερο, νομίζουν ότι πάνε μπροστά. Επί της ουσίας, έχεις κάνει τεράστια άλματα προς τα πίσω. Με το που βγάλεις 1.000 ευρώ παραπάνω, θα πας να πάρεις το καινούριο κινητό απλά για να το κάνεις μόστρα στους συναδέλφους σου στη δουλειά σου. Ή θα πας να πάρεις μια πανάκριβη τηλεόραση. Αυτό που κάνεις είναι μεγάλη μαλακία. Για να νιώσεις ικανοποιημένος ότι έκανες κάτι, αλλά δεν έχεις να πας να γεμίσεις το ψυγείο σου. Δεν λέω και εγώ θα πάω να αγοράσω αυτά που θέλω, αλλά θα κοιτάξω ένα πράγμα. Μπορώ αυτό που θέλω να αγοράσω να το αγοράσω 2 φορές. Αν ναι, θα πάω να το πάρω. Αν δω ότι εάν το αγοράσω θα μείνω με 0 ευρώ στη τσέπη μου, δεν υπάρχει λόγος να πάω να το πάρω και να το έχω στην κατοχή μου. Αντί αυτού θα αγοράσω asset και θα βάλω τα λεφτά να δουλέψουν για εμένα, γιατί κυνηγάω την ελευθερία μου και όχι τα πανάκριβα αυτοκίνητα, luxury lifestyle όπως έχουμε πει και όλες αυτές τις μπουρδες που σου πουλάνε. Πρόσεξε, το νόημα της ζωής δεν είναι αυτό. Σου προτείνω 3 πράγματα να κάνεις. Έλεξε τα έξοδά σου, να αυξήσεις το εισόδημά σου και να επενδύσεις τη διαφορά. Μόνο έτσι θα είσαι ελεύθερος.
Και στην αρχή θα είναι αργό. Πολύ αργό. Θα λες δεν γίνεται τίποτα. Σκέψου ότι το καλό πράγμα αργεί. Τελικά η ονειρική σύνταξη είναι για εσένα. Η σύνταξη στα 35 δεν είναι για όλους. Αν δεν το ξεκινήσεις τώρα, δεν θα το φτάσεις ποτέ. Αν σε ταρακούνησε αυτό το βίντεο, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μου και γράψε μου κάτω στα σχόλια. Προτιμάς την ασφάλεια ή την ελευθερία? Εγώ πάντως θα προτιμήσω την ελευθερία.